Ροφός, το ψάρι σύμβολο του μεσογειακού ψαροντούφεκου. Ο αδιαμφισβήτητος βασιλιάς της αποχής. Το πιο πολυσυζητημένο είδος της τάξης των ψαροκυνηγών. Το ψάρι για το οποίο έχουν γίνει οι μεγαλύτεροι διαδικτυακοί καυγάδες. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε την τεχνική πώς προσεγγίζουμε στον ροφό. Θα πούμε αλήθειες αλλά και μυστικά που θα λύσουν την πιο κλασική απορία. Μείνετε μαζί μέχρι το τέλος, γιατί έχουμε να πούμε πολλά. Μία λεπτομέρεια που δεν έχετε ξανακούσει είναι αυτή που κάνει τη διαφορά στα κρίσιμα τελευταία μέτρα της προσέγγισης. Ας ξεκινήσουμε. Τις τελευταίες δεκαετίες οι ροφοί έχουν μειωθεί, ακολουθώντας τον γενικό κανόνα όπως όλα τα είδη των ψαριών. Δεν κινδυνεύουν όμως να εξαφανιστούν όπως εσφαλμένα διαδίδεται. Αν παρατηρήσετε στις εξορμήσεις σας, σε περιοχές που αποτελούν βιότοπο για τους ροφούς, θα δείτε αρκετά άτομα του είδους, σε μικρά μεγέθη. Μπορεί αυτά να μην αποτελούν θύραμα για εμάς, αλλά είναι μια σαφής ένδειξη για την ισορροπία του οικοσυστήματος. Τα μεγαλύτερα ψάρια είναι δυσκολότερο να τα δούμε, ειδικά σε πολυψαρεμένες περιοχές. Έχουν προσαρμοστεί καλά στις σύγχρονες προκλήσεις. Ο ροφός ζει κατά κανόνα όπου ο βυθός είναι βραχώδης και δημιουργεί σπηλιές και δεδαλώδη συμπλέγματα από πέτρα. Αγαπημένο του φαγητό είναι τα χταπόδια, αλλά και μικρότερα ψάρια. Αν ψάχνετε να εξηγήσετε γιατί μειώθηκαν οι πληθυσμοί των ροφών σε κάποιο τόπο, η απάντηση είναι γιατί μειώθηκαν τα χταπόδια και όχι γιατί τους έπιασαν οι ψαροντούφεκάδες. Έτσι, μη δίνετε άφεση αμαρτιών στο γραφικό παππού με τη βαρκούλα και την πρακαρόλα που δεν αφήνει το χταποδάκι 200 γραμμαρίων στο βυθό, και φυσικά ούτε στους εντός εισαγωγικά συναδέλφους που χτενίζουν τις τριχοπατιές κάνοντας το ίδιο. Η σύγχρονη ηθική του ψαροντούφεκου επιβάλλει η σύλληψη του ροφού να γίνεται σε ανοιχτά νερά ή στον προθάλαμο του σκοτεινού του κάστρου. Αυτή η σύλληψη με βολή τηλεγράφημα μπορεί να είναι εντυπωσιακή, αλλά δεν έχει να μας διδάξει πολλά. Το βάθος είναι κάτω από 20 μέτρα. Η βολή με υπερόπλο. Μακρύτερα από 5 μέτρα από την μύτη της οχτάρας βέργας που η πορεία της σταμάτησε στον βράχο μετά το ψάρι. Τα επόμενα πλάνα θα είναι πιο διδακτικά. Οι συλλήψεις θα γίνουν κυρίως ρηχότερα, με ταπεινά συμβατικά ψαροντούφεκα. Η πρώτη αλήθεια όμως που πρέπει να υποθεί για το ψάρεμα του βασιλιά των σκιών είναι ότι όσο και να προσπαθήσεις, κάποιες φορές η εξόρμηση θα καταλήξει σε επικό ξεβράχωμα. Όπως σε αυτή την περίπτωση. Το ψάρι θα χτυπηθεί στο μεγάλο ανοιχτό χώρο που δημιουργείται στη σκιά της μακρόστενης πέτρας, που δεν αποτελεί θαλάμι. Είναι μία καρτερόπετρα, με μεγάλο περιφερειακό άνοιγμα στα 3/4 του όγκου της. Προσφέρει άριστο οπτικό πεδίο και έντονη σκιά, ιδανικό σημείο ενέδρας για κάποιο ροφό. Εάν το ψάρι ενοχληθεί, φεύγει και περνώντας από κάτι στενά ανοίγματα στην πάνω άκρη της πέτρας, χάνεται σε αθέατο σημείο κάτω από τις μικρότερες.
Η προσέγγιση μου είναι άτσαλη εξαιτίας του έντονου ρέματος από λάθος σημείο και όχι όσο ήρεμα έπρεπε. Έχασα το πλεονέκτημα του ευνηδιασμού και η βολή γίνεται βιαστικά, ενώ το ψάρι έχει ήδη αρχίσει να κινείται. Ο ροφός φυσικά πρόλαβε να φτάσει σε πολύ δύσκολο σημείο πριν προλάβω να τον σταματήσω τραβώντας το σκηνάκι του μουλινέ. Αν είμαστε τυχεροί, πολύ δύσκολο βέβαια πια. Μήπως φαίνεται από την πάνω μεριά. Στην ουσία είναι λες και έχει φύγει από τη μεγάλη πέτρα και είναι στην παραπάνω τη μικρή, είναι πολύ μέσα. Οπότε εδώ τώρα θα κάνουμε βουτιές, θα κάνω βουτιά από πάνω, ξέρεις, τα μικρά ανοίγματα, να δω πως φαίνεται πουθενά. Αρκετές βουτιές αργότερα, ψάχνοντας όλες τις μεριές του βράχου, ανακάλυψα ένα άνοιγμα ανάμεσα στις παραπάνω μικρότερες πέτρες που φαινόταν καθαρά το κεφάλι του ψαριού, ενώ χωρούσε να βγει ολόκληρο από εκεί. Έτσι έγινε η δεύτερη κέρια βολή και έπειτα πάλι από αρκετές καταδύσεις, ώστε να απεμπλακεί το ψάρι από την πρώτη βέργα, ο ροφός ήρθε μαζί μου στην επιφάνεια. Χρειάστηκαν λίγα λεπτά μόνο για να παρακολουθήσουμε την περίληψη μια προσπάθειας που στην πραγματικότητα διήρκησε 2 ώρες, με συνεχείς βουτιές κόντρα στο πολύ έντονο ρέμα. Πρώτα για το ψάρι και έπειτα για την ανάκτηση της βέργας από την πρώτη βολή. Είναι ένα παράδειγμα προς αποφυγή. Αυτό ήταν ένα σχετικά εύκολο σενάριο και η δημοφιλέστερη πρακτική στο ψάρεμα του ροφού για πολλές δεκαετίες στο παρελθόν. Είναι εξαντλητικό και χάνει τη μαγική αίσθηση της αναζήτησης του απροσδόκητου θυράματος που ίσως περιμένει λίγο πιο πέρα, αφού αναλώνεις το χρόνο και τις δυνάμεις σου στο ίδιο σημείο. Δεν είναι όμως ούτε ανήθικο ούτε αντιοικολογικό και κακώς αποτελεί αφορμή για προστριβές μεταξύ των ψαροκυνηγών. Για το οικοσύστημα καμία διαφορά δεν έχει εάν θα πιάσεις ένα ψάρι πάνω από τον βράχο ή κάτω από αυτόν. Η λέξη «ένα» παίζει τον καθοριστικό ρόλο. Ο ψαροκυνηγός έχει έμφυτη οικολογική ευαισθησία, γιατί είναι ο μόνος που κοιτά το θύραμα στα μάτια πριν τραβήξει τη σκανδάλη. Έχει τη δυνατότητα της επιλογής και αυτή η επιλεκτικότητα είναι που κάνει το ψαροντούφεκο τη βιωσιμότερη μέθοδο αλληλείας. Δεν χρειάζονται ανώφελες και υποκριτικές απαγορεύσεις για να προστατευτεί το περιβάλλον. Είναι αδύνατο να αδειάσει την θάλασσα ένας άνθρωπος με ένα τόξο κρατώντας την ανάσα του, ό,τι και να κάνει. Και αυτή είναι η μεγαλύτερη αλήθεια. Ας πάρουμε μία ανάσα πριν δούμε αυτή τη φορά την ωραιότερη τεχνική για τα μυστικά της, την προσέγγιση με πλανάρισμα. Είναι ευκαιρία τώρα να σας πω ότι από τα επόμενα βίντεο θα προσθέσω και μία τεχνική ενότητα όσον αφορά τον εξοπλισμό. Όχι μόνο ψαροντούφεγα και setup, αλλά κάμερες, πώς φτιάχνουμε βίντεο, θα δούμε ακόμα και κάποιες πρωτότυπες πατέντες για τον εξοπλισμό. Γι' αυτό πατήστε το κουμπάκι της εγγραφής και το κουδουνάκι των ειδοποιήσεων για να ενημερωθείτε μόλις ανέβει το επόμενο βίντεο. Γράψτε στα σχόλια και τις δικές σας ιδέες με τι άλλο θα θέλατε να ασχοληθούμε σε αυτή την ενότητα ή ό,τι άλλες απορίες έχετε σχετικά με τα βίντεο. Πάμε πάλι στη θάλασσα.
Μα πού βρίσκονται επιτέλους αυτοί οι ροφοί που βλέπω στα βίντεο να κάθονται σαν χαζοί? Αυτή είναι η κλασική απορία που έχουν οι περισσότεροι ψαροκυνηγοί, ιδίως οι νεότεροι. Η απάντηση είναι παντού και πουθενά. Δεν είναι τόσο απλό. Εξαρτάται από την εποχή, την τοποθεσία, ακόμα και από την ώρα. Τον κυριότερο λόγο όμως παίζει η σωστή προσέγγιση του δίτη που πρέπει να πληρεί πάρα πολλές προϋποθέσεις. Παρακολουθούμε 3 συλλήψεις από το ίδιο σημείο σε διαφορετικές χρονικές περιόδους, που θα έλαγε κανείς ότι δείχνουν την ιδανική περίπτωση. Βασική προϋπόθεση η γνώση του τόπου, όχι μόνο γενική, αλλά και του σημείου που κάθεται ακριβώς το ψάρι, σε συγκεκριμένη εποχή και την κατάλληλη ώρα. Κι όμως, αυτές οι γνώσεις δεν αρκούν από μόνες τους για να έχουμε συστηματικές επιτυχίες. Αν ξαναδείτε προσεκτικά τα πλάνα, θα παρατηρήσετε ότι επιλέγω να προσεγγίσω το σημείο ακολουθώντας μία συγκεκριμένη πορεία που πληρεί πολλαπλές προϋποθέσεις. Ξεκινάω από τα βασικά, αθόρυβη κατάδυση από την αρχή και στα τελευταία μέτρα χωρίς καμία κίνηση των ποδιών. Χρησιμοποιώ τα πέδιλα μόνο σαν πηδάλιο. Αυτό σημαίνει ότι έχω ρυθμίσει τα βάρη στη ζώνη μου έτσι ώστε να είμαι αρνητικός 8 με 10 μέτρα ρηχότερα από το ψάρι. Γι' αυτό πάντα στη ζώνη μου έχω αρκετά αποσπόμενα βαρύδια που προσταφερώ καθ' όλη τη διάρκεια του ψαρέματος. Δεν φτάνουν όμως αυτά. Προσέξτε ότι έχω τον ήλιο ακριβώς πίσω μου, ειδικά στα τελευταία μέτρα. Επίσης, πλησιάζω έχοντας το ψάρι από τη δεξιά πλευρά που κρατάω το ψαροντούφεκο και έτσι είναι ευκολότερη στόχευση με τεντωμένο το χέρι. Επιπλέον, επιλέγω τη γωνία προσέγγισης ώστε ο ροφός να μην με δει παρά μόνο την τελευταία στιγμή. Και τέλος, όταν μπω στο οπτικό πεδίο του ψαριού, αυτό βρίσκεται ήδη στο στόχαστρο και μέσα στο ενεργό βελληνικές του ψαροντούφεκου. Έτσι, το αποτέλεσμα είναι προδιαγεγραμμένο. Ή μήπως όχι. Δεν έχει καμία σημασία. Όλα έγιναν σωστά, εκτός από τη μονόφτερη βέργα. Τι γίνεται όμως όταν δεν ξέρεις τον τόπο γενικότερα, ούτε βέβαια που θα κάθεται ακριβώς κάποιος ροφός? Εδώ η εμπειρία είναι αυτή που θα βοηθήσει να επιλέξουμε το σημείο που συγκεντρώνει τις περισσότερες πιθανότητες να βρίσκεται κάποιο ψάρι. Ένας σημαντικός παράγοντας είναι η παρατήρηση της κίνησης των μικρόψαρων, που πολλές φορές θα μας υποδείξουν το σωστό σημείο. Βέβαια, στην πραγματικότητα είναι πολύ δύσκολο να αποκωδικοποιήσουμε τις κινήσεις τους και δεν ισχύει πάντα αυτό που συχνά λέγεται ότι αν πεταχτούν έντρωμα από τη σκιά του βράχου, κάποιος ροφός κρύβεται από κάτω. Η δική μου συμβουλή είναι να ελέγχετε περιμετρικά και στις 3 διαστάσεις τον χώρο για να καταλάβετε για ποιο λόγο μετακινούνται τα μικρόψαρα. Να είστε βέβαιοι ότι τις περισσότερες φορές οφείλεται στη δική σας παρουσία. Όταν μάθετε να ξεχωρίζετε πότε κινούνται εξαιτίας σας ή ακόμα καλύτερα όταν θα μπορέσετε να τα κάνετε να μην κινούνται, τότε θα έχετε σαφέστερη εικόνα και θα σας υποδείξουν αυτά για το πού μπορεί να βρίσκεται κάποιο μεγαλύτερο ψάρι. Το κατεξοχήν πλανάρισμα όμως βρίσκει την απόλυτη εφαρμογή του όταν έχουμε οπτική επαφή με τον ροφό, ακόμα και από την επιφάνεια. Όλοι έχουμε δει την εικόνα του ροφού
που στέκεται να μας παρατηρεί στην κλασική θέση λαμπάδα, κουνώντας μόνο τα πλευρικά του πτερίγια. Τις περισσότερες φορές το ψάρι θα φύγει και θα χαθεί είτε πριν βουτήξουμε είτε κατά τη διάρκεια της βουτιάς, προτού φτάσουμε σε ακτίνα βολής. Μπορεί να το βρούμε έπειτα, βραχωμένο ή στον προθάλαμο, ακόμα και στην ίδια βουτιά. Αλλά αυτή την περίπτωση την είδαμε στην αρχή του βίντεο που μιλούσαμε για το ξεβράχωμα. Τώρα θα πούμε τι πρέπει να κάνουμε για να μην φύγει το ψάρι και να δεχτεί να το πλησιάσουμε. Μην περιμένετε να σας πω ότι αυτή η τεχνική εφαρμόζεται στα πολύ ρηχά ή στα 5 μέτρα βάθος. Σκεφτείτε τη σιλουέτα του δίτη, με τα πέδιλα και τεντωμένο το χέρι με το ψαροντούφεκο. Εύκολα ξεπερνά τα 3 μέτρα σε μήκος. Με το που ξεκινάει η κατάδυση και το σώμα μας βρίσκεται κάθετα στην επιφάνεια, μετά την πρώτη πεδιλιά, η μύτη της βέργας είναι ήδη στα 5 μέτρα. Άρα, για να πλανάρουμε, χρειαζόμαστε τουλάχιστον άλλα τόσα. Τα 12 ή τα 15 μέτρα όμως είναι υπεραρκετά για την εφαρμογή της. Βαθύτερα βέβαια είναι ακόμα ευκολότερο, ενώ στα πολύ βαθιά το κυριότερο ρόλο παίζει ο παράγοντας ότι το ψάρι μάλλον δεν έχει ξαναδεί άνθρωπο. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα κάτσει να μας κοιτάει αν κάνουμε λάθος κινήσεις. Η ροφή δεν είναι χαζή. Είναι συνήθως οι κυρίαρχοι στην περιοχή τους και δεν φοβούνται εύκολα άλλο οργανισμό. Από εμάς εξαρτάται εάν θα εκμεταλλευτούμε την έμφυτη περιέργειά τους. Εάν δεν αναγνωρίσουν κίνδυνο στην παρουσία μας, θα μείνουν να κοιτούν μέχρι να εξακριβώσουν τι ακριβώς είμαστε. Για να το πετύχουμε αυτό, θα πρέπει να εφαρμόσουμε τις περισσότερες, αν όχι όλες τις προϋποθέσεις που περιγράψαμε προηγουμένως, αλλά και κάποιες ακόμα. It's a simple job, I know. But how many chores can you run while your mind's flooding with ideas and dreams of a simple world where a smile is the first thing that you see in the morning. Για όσους είχαν την υπομονή να παρακολουθήσουν το βίντεο μέχρι εδώ, ήρθε η ώρα να αποκαλύψουμε τις 3 τελευταίες λεπτομέρειες που κάνουν τη διαφορά. Η πρώτη ισχύει για όλα τα ψάρια που θα πλανάρουμε πάνω. Η δεύτερη ισχύει κατά κανόνα μόνο για το ροφό. Και η τρίτη είναι η δική μου μυστική συνταγή. The secret sauce που λένε και στο χωριό. Πάμε να τις δούμε. Πρώτον, κρύψε το βλέμμα σου ή ακόμα καλύτερα ευθυγραμμίσου. Γίνε σαν βέλος και προσπάθησε να κρυφτείς ολόκληρος πίσω από το ψαροντούφεκο. Όσο κι αν αυτό ακούγεται υπερβολικό. Η προοπτική και η ευρυγόνη αμφιβληστροειδής φακή των ψαριών είναι η σύμμαχή σου. Θυμάσαι που έλεγα ότι η φιγούρα του δίτη με τεντωμένο το χέρι και το ψαροντούφεκο ξεπερνά τα 3 μέτρα σε μήκος. Η μύτη της βέργας είναι τόσο μπροστά που φαίνεται τεράστια σε ένα ευρυγόνιο φακό και εντός εισαγωγικών μπορείς να κρυφτείς από πίσω της. Έτσι, το ψάρι δεν μπορεί να υπολογίσει σωστά το μέγεθός σου. Δεύτερον, εφόσον σε βλέπει ο ροφός, ούτε καν να προσπαθήσεις να χαθείς από το οπτικό του πεδίο. Το να κρυφτείς και να προβάλλεις τελευταία στιγμή, όπως είδαμε σε προηγούμενες περιπτώσεις, δεν ισχύει όταν ο ροφός σε κοιτάει. Εάν κατά την προσέγγιση μπει κάποιο εμπόδιο ανάμεσά σας και χαθεί η οπτική επαφή, μόλις ξεπροβάλλεις από αυτό, κατά 99% ο ροφός θα έχει γίνει καπνός. Αναγνωρίζουν αμέσως κάτι που εφαρμόζουν και αυτοί όταν κυνηγούν.
Τρίτον, όταν πλανάρεις προς το ψάρι, χάραξε πορεία κοντά, αλλά όχι ακριβώς πάνω. Λίγα μέτρα μακρύτερα, τόσα όσα χρειάζονται ώστε να εξακολουθεί το ψάρι να είναι μέσα στο βεληνικές. Τα ψάρια ξεχωρίζουν πολύ καλύτερα από εμάς την κίνηση μέσα στο νερό και όταν βλέπουν ότι δεν πηγαίνουμε ακριβώς επάνω τους, αλλά έστω 2 μέτρα μακρύτερα, πιστεύουν ότι δεν κινούμαστε εναντίον τους. Αυτά τα λίγα μέτρα απόκλησης, κρατώντας το ψάρι στη δεξιά μας πλευρά ή αριστερά για τους αριστερόχειρες, καλύπτονται με μια ελαφριά κλίση του ψαροντούφεκου προς αυτή την κατεύθυνση. Περιγράψαμε όλες τις πτυχές στην τεχνική της προσέγγισης με πλανάρισμα σε αυτό το βίντεο. Είδαμε λεπτομέρειες, αλλά αποκαλύψαμε και μυστικά που ποτέ στο παρελθόν δεν έχουν ξαναακουστεί. Θέλω να πιστεύω ότι αυτό το βίντεο θα βοηθήσει κάποιους ψαροκυνηγούς να έχουν την πρώτη τους επιτυχία στη σύλληψη του ροφού και κάποιους άλλους να βελτιώσουν την τεχνική τους. Αλλά πάνω απ' όλα θέλω να πιστεύω ότι αυτή η γνώση θα χρησιμοποιηθεί με σύνεση και απόλυτο σεβασμό στο περιβάλλον. Μερική ροφή το χρόνο, μετρημένη στα δάχτυλα του ενός χεριού, είναι υπεραρκετή για να ικανοποιήσουν το κυνηγετικό ένστικτο του καθενός μας. Δεν χρειάζονται υπερβολές. Είμαστε αγνοί ερασιτέχνες ψαροκυνηγοί. Γινόμαστε ένα με τον υποβρύχιο κόσμο και είμαστε οι πρώτοι που επιζητούμε να κολυμπάμε σε θάλασσες που σφίζουν από ζωή.